Με την αυξανόμενη πολυπλοκότητα των επιθέσεων που βασίζονται σε AI, οι φορείς απειλών είναι πλέον σε θέση να αναπτύσσουν επιθέσεις που είναι πιο εξατομικευμένες και παραπλανητικές. Μια τέτοια επίθεση είναι το social engineering, η τέχνη χειραγώγησης ατόμων ώστε να αποκαλύπτουν εμπιστευτικές πληροφορίες ή να εκτελούν ενέργειες που θέτουν σε κίνδυνο την ασφάλειά τους. Η διαθεσιμότητα ισχυρών μοντέλων τεχνητής νοημοσύνης, ιδιαίτερα LLM, καθιστά την ανάπτυξη επιθέσεων social engineering προσβάσιμη σε λιγότερο ικανούς παράγοντες απειλών. Για παράδειγμα, μια τεχνική μίμησης φωνής που χρησιμοποιήθηκε από έναν απατεώνα έφερε τη μητέρα μιας 15χρονης σε μια τρομακτική κατάσταση, όταν ισχυρίστηκε ότι απήγαγε την κόρη της, η οποία ήταν στην πραγματικότητα ασφαλής. Η ψηφιακή εξαπάτηση έχει προχωρήσει σημαντικά, συμβάλλοντας στα νέα σύνορα των επιθέσεων social engineering. Οι επιπτώσεις των επιθέσεων social engineering σε ψηφιακά περιουσιακά στοιχεία είναι σοβαρές και περιλαμβάνουν οικονομικές απώλειες και παραβιάσεις της ιδιωτικής ζωής. Αυτές οι επιθέσεις μπορούν να πραγματοποιηθούν με διάφορους τρόπους όπως emails, ιστότοποι ηλεκτρονικού phishing, μηνύματα κειμένου, φωνητικές κλήσεις ή βιντεοκλήσεις. Οι επιθέσεις social engineering γενικά βασίζονται σε μεγάλο βαθμό στην εκμετάλλευση ανθρώπινων σφαλμάτων παρά στις αδυναμίες ασφάλειας της ψηφιακής υποδομής. Ενώ οι τεχνικές άμυνας κατά των επιθέσεων που βασίζονται σε AI εξακολουθούν να αναπτύσσονται, ο αριθμός των περιστατικών κυβερνοασφάλειας που περιλαμβάνουν τεχνικές τεχνητής νοημοσύνης έχει αυξηθεί σημαντικά, καθώς γίνονται πιο ισχυρές και συχνά εξαιρετικά επιτυχημένες. Οι επιθέσεις social engineering που βασίζονται σε AI έχουν βελτιώσει γρήγορα τις δυνατότητές τους, καθιστώντας την αποστολή της ασφάλειας των περιβαλλόντων πιο δύσκολη, αλλά όχι αδύνατη.